φαντάρο σου κάνω. Αλλά μην κάνουν σου κάνω. Εδώ δεν δικιά. Κάτσε να... Τώρα μου χάρη. Παππού, κάντε στο έτσι. Έτσι, τα κάνω καλά. Ποτέ κάνω, δεν εδώ τα κάνω. Ωραία, όλα τα δύο ακόμα, Τι κάνω τώρα, πώς πάω, αγιώ. Τώρα πάω, αλλιώς πάω. Όλα είναι κόμματα. Κάνω και γκολ, Μιχάλη, κάνω και γκολ. Και με τσιγάρο στο στόμα. Σαΐτα! Τα πασταρτάκια με τη Σαΐτα! Δεν έφαγα! Τώρα τα μπερδέψω τα πούμε. Διάτε γαμίσου, πήγε φλάκα.